Καλησπέρα την gang. Εδώ Χαγιάτε Κυρίνο Νασάσκα, a.k.a. αρχηγός που το νερό. Πρέπει να πεις το πουτάνι, αλλιώς δεν. σήμερα έχουμε έναν Κύπριο πιτσιρικά, ο οποίος πήρε τα αποφάγια του GL Show και αποφάσισε να τους αντιγράψει. Και φυσικά μιλάμε για τον Convy, έναν YouTuber με cringe challenges, ράθιμο και οκνηρό υλικό για μικρά παιδάκια. Και πριν αρχίσω να τον σχολιάσω, έχω και αποδείξεις πως αν επιχειρήσει κάποτε ο Convy να μου κάνει copyright strike στο βίντεο για οποιονδήποτε λόγο, να θυμάται λίγο το τι έγραψε σε ένα από τα βίντεό μου που σχολίασα τον MarioTube, πως θέλει και εκείνος να τον σχολιάσω. Ξέρω, είναι ένα μεγάλο ρίσκο για το κανάλι μου, αλλά στα αρχίδια μου. Και ας τελειώνουμε με τα πολλά, πάμε να τσκάρουμε το πρώτο βίντεο. Έκρυψα το τηλέφωνο της αδερφής μου για 24 ώρες. Πάμε να δούμε τι γίνεται. Αυτή είναι η αδερφή μου η Εύα και τον τελευταίο καιρό περνάει πάρα πολύ χρόνο στο τηλέφωνο της. Οπότε σήμερα αποφάσισα να της το κρύψω για 24 ώρες. Εντάξει, ωραίο αυτό σαν πρόκληση για να ξεφεύγουμε όλοι μας και λίγο από αυτά τα έρμεα, αλλά γιατί να το ανεβάσεις κιόλας στο YouTube? Αυτή τη στιγμή που μιλάμε η αδερφή μου κοιμάται, διότι είναι Κυριακή και δεν έχει και σχολείο και είναι και ένας λόγος που μιλάω λίγο σιγά για να μην με ακούσει. Φιλούιν μου, πιο σιγά να μιλούσε ο Snake από το Metal Gear Solid, δεν πείθεις. Και επίσης, πώς γίνεται να σε ακούσει εφόσον έχει soundproof panels από πίσω σου? Θα πάω τώρα να της πάρω το κινητό, θα έρθω πίσω να το κρύψω και απλά θα περιμένουμε να ξυπνήσει μέχρι να το καταλάβει. Μαλάκες, φανταστείτε μη ειρωνικά η αδερφή του τώρα να ξυπνούσε και να είναι σε φάση Get off my ridge, you Viet Cong bastards! Δεν ξέρω πόσο στημένο παίζει να είναι ή η αδερφή του απλά να κοιμότανε βαριά επειδή ξενυχτούσε, αλλά δεν πιστεύω για τους περισσότερους με τόσο τρίξιμο που έκανε η πόρτα. Τέλος πάντων. Κυρία μου, αυτή η πόρτα δεν τρίζει, αυτή η πόρτα σκούζει. Κατάφερα να της πάρω το κινητό. Μπρο, είχα χεστεί επάνω μου. Νόμιζα ότι απλά θα ξυπνήσει, ξέρω εγώ, και απλά θα με τρομάξει. Μόλις τα έκανα αυτά τα αστεία. Πάλι καλά να λες πως έκανες ένα challenge που πρέπει να κάνουμε όλοι μας, ακόμα και στον εαυτό μας, και απλά ήταν στημένο. Τώρα είναι περίπου 1 η ώρα, 1 και κάτι, και απλά θα περιμένουμε να ξυπνήσει. Δεν ξέρω καν πώς να της το πω, πώς είναι βίντεο όλο αυτό. Θα δούμε, θα με σκοτώσει, έτσι πιστεύω. Η αδερφή σου δεν πιστεύω να σε σκότωνε για το challenge αυτό καθ' αυτό, γιατί πιστεύω να ξέρει ότι το έκανες για το καλό της. Απλά δεν είναι και όλα για να τα δείχνουμε στα social media. Ρε Μάικ, και εσύ δεν έκανες το ίδιο όταν έλειπες για 1 εβδομάδα στο Instagram? Άλλο να κάνεις ένα story για raise awareness σε φάση παιδιά θα κάνω αποχή για λίγο καιρό από τα social media, και άλλο το να ανεβάζεις βίντεο στο YouTube που παίρνεις το κινητό της αδερφής σου για να ξεκολλήσει. Είμαι πάρα πολύ βλάκας. Ξέχασα ο βλάκας να κρύψω το τηλέφωνο της. Πρέπει τώρα κάπου να το κρύψω και δεν ξέρω πού. Βασικά τώρα που κάθομαι και το σκέφτομαι, δεν χρειάζεται να της κρύψω το τηλέφωνο της, γιατί και πάλι δεν μπορεί να το πάρει από μένα. Επειδή είμαι μεγάλος και καλά. Bro, δεν είσαι γονιός. Είσαι απλά ο μεγάλος αδερφός της. Για όνομα του Θεού. Το παίζεις ανώτερη δύναμη στην αδερφή σου, ναι, μέχρι οι γονείς σου να κάνουν το ίδιο σε εσένα. Ακόμα και στην αδερφή σου να το κάνουν, τουλάχιστον το κάνουν για το καλό σας. Λοιπόν, άκου, σου πήρα το τηλέφωνο, αλλά σου πήρα το τηλέφωνο για βίντεο, εντάξει? Γιατί? Για 24 ώρες δεν θα έχεις κινητό. Πώς να χαλάσεις μια τέλεια ιδέα? Σου πήρα το τηλέφωνο για 24 ώρες για να βγάλω βίντεο. Και που εκθέτεις εσύ ο ίδιος την αδερφή σου στο YouTube, αυτό θα γίνει μια πληγή που απλά θα συνεχίσει να μεγαλώνει, ειδικά στο σχολείο και στον περίγυρό της. Δεν κράζω την αδερφή σου ή οτιδήποτε, απλά εσύ ως μεγάλος αδερφός και μεγάλος subs YouTuber πρέπει να την προστατέψεις, ειδικά τώρα, για να μην καταστραφούν τα νεανικά χρόνια της στο long run. Μπορεί η αδερφή σου απλά να γουστάρει τέτοιες φάσεις για videos, ακόμα και ήρεμα, αλλά ο κόσμος εκεί έξω είναι τόσο ψυχρός που ούτε ο Ned Stark από το Game of Thrones δεν θα άντεχε.
Φέρτο ρε! Οπότε δεν θα μπορείς να το έχεις για 24 ώρες. Τι είναι να κερδίσω, τι θα γίνει. Τίποτε. Δεν είναι και κάτι το wow να σχολιάσω στο υπόλοιπο του βίντεο. Απλά η Εύα κοιτάει τον αδερφό της, πήγανε για ψώνια επειδή η Εύα βαρέθηκε. Το κινητό της ήταν κρυμμένο από τον αδερφό της μέσα στη τσάντα της όλο τον καιρό που ήταν έξω. Μπλα μπλα μπλα. Και αν είναι να κάνεις τέτοιο challenge, τουλάχιστον πες στο τέλος του βίντεο: παιδιά, πρέπει κι εσείς για λίγο να παρατήσετε τα social media, να βγείτε έξω με τους δικούς σας, να παίρνετε καθαρό αέρα. Βασικά, άστο, με το να το ανεβάσεις στο YouTube τέτοιο challenge, απλά και μόνο για να κάνεις flex την ανωτερότητά σου ως μεγάλος αδερφός, you failed big time. Και δεν εννοώ για τα νούμερα, τα βγάζω έξω από την εξίσωση. Σίγουρα με τέτοιο τρόπο δεν περνάς σωστά μηνύματα. Αν γινόταν κάπως αλλιώς, ίσως να κατάφερες να προσεγγίσεις όχι μόνο τα μικρά παιδάκια, αλλά και άτομα της ηλικίας σου. Ακόμα και τους γονείς. Ναι, ακόμα και τους γονείς. Πήγα και αγόρασα τα πιο διάσημα snacks στην Αμερική. Το πρώτο, όπως έχετε καταλάβει, είναι το Prime. Αυτό είναι το πιο διάσημο ποτό στην αγορά αυτή τη συγκεκριμένη στιγμή. Έλα εδώ ρε φίλε, έλα εδώ. Τι στο καλό. Μαλακά, τι φάση με το να βάφουν τα αγόρια τα νύχια τους. Πες μου ρε φιλενάδα, πόσο γκέι είσαι. Από το 10 ως το 10 για να βάφεις νύχια. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια. Δεν γίνεται ρε φίλε, βγήκε ο Τσάχ μαλάκα, ιστρογονάτος φουλ, έβαψε νύχι, βγήκε από την τουλάπα τόσο που το έκρυβε ότι είναι πούστης και ας μας λέει πουλα ότι είναι straight, όπως λέει και ο λαός, ο κόσμος το έχει τούμπανο και αυτός κρυφό καμάρι και πάνε τώρα τα πιτσιρίκια να τον αντιγράψουνε. Μόνο που έτσι θα κάνουνε κακό στον εαυτό τους, ακόμα και ο Κόνβι. Δεν είστε rockstars για να βάφετε νύχια, ούτε διάσημοι celebrities όπως ο Dennis Rodman. Που ναι, χάλασε και εκείνος με το να βάφει νύχια, αλλά τουλάχιστον έχει ένα ταλέντο που τον καθιστά ενδιαφέρον άνθρωπο. Είστε απλά πιτσιρίκια που απλά κάνετε τη φάση σας. Προλαβαίνετε ακόμα να απαλλαχτείτε από τέτοιες γκέι μαλακίες and go hit the gym. Στο σημερινό βίντεο η αδελφή μου θα κερδίσει 20 ευρώ αν με βάψει καλά. Και πώς θα καταλάβουμε πώς με έβαψε καλά? Έχει μισή ώρα στη διάθεσή της για να με βάψει και μόλις τελειώσει ο χρόνος της θα ανεβάσω ένα story για να δούμε αν είναι ωραίο το make-up. Τι φάση τώρα με το να κλέβει και ιδέες από το εξωτερικό? Αν είναι να το κάνεις αυτό, τουλάχιστον να αντιγράψεις κάτι που να αφήσει κάτι θετικό για τον κόσμο που σε παρακολουθεί. Να σε βάλει σε σκέψεις, πώς το λένε. Τέτοια στυλ βίντεος τότε ήτανε cool. Τότε, πριν μια δεκαετία or so. Τώρα είναι απλά lame και gay. Λοιπόν, επειδή βαρέθηκα, αυτό ήταν το βίντεο. Link για το Discord server μου θα έχω στην περιγραφή. Επίσης για το Instagram μου και για άλλα social media. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Peace out!